Καλά πάει, καλά πάει. Δεν το σταματάς εδώ. Τον σταματάς, τον τραβήξω από κοντά. Άρα κάνω κι εγώ μια. Φίλε, αυτή τη στιγμή έχεις οδηγήσει GSX-R 1000. Πρέπει να μας πεις πώς νιώθεις. Υπέροχα, είδες. Ωραία δήλωση. Ωραία φίλε, μαλάκα τι είναι αυτή ρε φίλε. Μην βρίζεις γιατί θα σε δει όλη η Ελλάδα τώρα. Δεν πάει να βρίζεις. Όχι ρε, κλείς το βίντεο και τρέχουμε. Τι είναι αυτά τα πράγματα και όταν οδηγάς πώς θα σου παίρνουν συνεντεύξεις δημοσιογράφοι. Αν τρεπόμασταν και εμείς θα μιλάγαμε καθόλου. Άντε γεια.